Πολύ όμορφη δράση που οργάνωσαν τα εκπαιδευτήρια γείτονα για τις μητέρες. Άνοιξαν τις πύλες στα εκπαιδευτήρια για να πάνε οι μητέρες να δουν τα παιδιά και είναι ωραίο να το παρακολουθήσουμε και εμείς. Έλατε. Μέσα από απλά αντικείμενα όπως το χαρτί και ο πυλός, αλλά και θεατρικές παραστάσεις και πολιτιστικά δρόμενα, τα παιδιά του νηπιαγωγείου είπαν με το δικό τους τρόπο χρόνια πολλά στη μητέρα τους. Χρόνια πολλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Φτιάχνω ένα σκυλί που είχαν παλιά οι αρχαίοι. Αιρετική και η προσέγγιση της γιορτής. Δηλαδή δεν είναι απλά μια κάρτα, ένα λουλούδι για τη μαμά. Γονείς και παιδεία παίζει για 13η συνεχή χρονιά στα εκπαιδευτήρια γείτονα που άνοιξαν τις πύλες τους στο κοινό και μαζί με τους μαθητές του σχολείου τίμησαν με ξεχωριστό τρόπο το πρόσωπο της μητέρας. Τους πρέπει μια ιδιαίτερη τιμή και μια ιδιαίτερη γιορτή. Και τη γιορτή αυτή η μητέρα πρέπει να την απολαμβάνει, να συμμετέχει. Και ποιο είναι το μεγάλο ζητούμενο σε κάθε μάνα? Να δει το παιδί της να δημιουργεί, να χαίρεται, να εκφράζεται, να τραγουδάει, να παίζει. Και αυτό συμβαίνει σήμερα. Μια ρομποτική κατασκευή, χειροτεχνίες αλλά και μια διαδραστική έκθεση από το Ίδρυμα Γκέτε, περιλαμβάνοντας τις δραστηριότητες των μαθητών στο έθριο του Δημοτικού Σχολείου. Θεατρικά δρόμενα των παιδιών της πρώτης Δημοτικού, θεατρικές παραστάσεις στα γαλλικά, στα αγγλικά, στα γερμανικά. Ένα σχολείο γεμάτο χαρά. Αυτό που πρέπει να είναι το σχολείο σήμερα. Από το πρωί μέχρι αργά το μεσημέρι, το πρόγραμμα των παιδιών περιλάμβανε από παραδοσιακούς χορούς μέχρι ρυθμική γυμναστική και πόλο. Και κατασκευάζουν κάρτες για τη γιορτή της μητέρας, χαρούμενα καπέλα, κατασκευές από ανακυκλώσιμα υλικά, τα οποία θα δώσουν στις μαμάδες για δωράκι. Οι μαμάδες θα παρακολουθήσουν παραστάσεις που είναι αφιερωμένες στη γιορτή της μητέρας και τις εκθέσεις των παιδιών που είναι επίσης με το ίδιο θέμα και αφιερωμένες στην ελληνική οικογένεια και στη μαμά. Από τις 9 το πρωί μέχρι και τις 3 το μεσημέρι την εκδήλωση των εκπαιδευτηρίων γείτονα επισκέφθηκαν σχεδόν 3.000 παιδιά, γονείς και παππούδες.